Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου. Πρώτο πρόγραμμα. Κυπριώτικο σκέτς. Θα ακούσουμε το κυπριώτικο σκέτς «Η ηλικία είναι ένας αριθμός» του Γιώργου Χριστοδούλου, που πήρε έπαινο στο διαγωνισμό κυπριωτικού σκέτς 2023 που διοργάνωσε το ΡΙΚ. Μα τώρα της ηλικίας σου να φορείς έτσι φανέλα? Τι έχει η φανέλα μου δηλαδή? Μάνα μου, δε και τα παπούτσια του κοριλούλα, εν και τούτα κότσινα. Μάλιστα, επολογήθηκε και ο αντίλαλος. Σωστό πράγμα τόσο χρόνο άνθρωπος να φορείς κότσινη φανέλα Και κότσινα παπούτσια. Αφού μ' αρέσκει. Τι πρέπει να κάνω δηλαδή? Να είμαι σκουλισμένος στα μαύρα για να είσαστε ευχαριστημένες? Φορείς έναν μπλε σκούρο, έναν πρασινού ύμπον της ηλικίας σου. Μα ποιος λαλεί τα χρώμα για κάθε ηλικία σιόρ? Και τι έχει η ηλικία μου δηλαδή? Γιατί αν αρκέψουμε να μιλούμε για ηλικίες, κάποιες να πάθουν εγκεφαλικών, θκιά φροσούλα. Αθκιάτσιν, είπα σου 100 φορές σκέτο φρόσο. Το θκιά εμπολά κοτσακαριστικό. Εν της παπαθιάς τα ξύλα τώρα. Αντροπή σου να μιλάς έτσι της φροσούλας. Έτα. Ξέρω τα εγώ του τα ούλα, που τότε που εμπέρτεψες με την ακατανόμαστη, ελουαρκάζεις με μάνα, με συγγενείς. Μάλιστα, που το χρώμα της φανέλας να το γυρίσουμε στην Παρασκευή. Μα αφού είναι Κυριακή σήμερα, είναι τα Παρασκευή λαλή. Για τσίνη που λαλή κόρη. Ούτε το όνομα της ένι μπορείτε να το πείτε. Για τσίνη. Μα αφού Ναι, σκεύη, έμπου Παρασκευή. Το δικό σου το λούλα είναι καλύτερο δηλαδή? Μεγαλώνεις εμείς το μαρούλα. με μιλάς έτσι της μαμάς σου ρε τακί. Αμάν, κόψετε το τάκι. Έγινικα σχεδόν 60 χρονών και να γύρισε η γλώσσα σας να με πείτε Σωτήρη. Και ούτε να γυρίσει. Αχ, και γέλασε μου. Αχαήρευτος ο τζίρις σου και ευκαλέσε το όνομα του παππού σου. Που να μεν ήταν η ώρα της... Τούτη η αλληλοϊποστήριξη σας πάντως ξεπερνάμε. Άμα εν το πρέπον. Και ποιος λαλεί τι εμπρέπον είπαμε? Ο κόσμος. Ναι, ο κόσμος. Ο κόσμος να θωρεί τη δουλειά του. Και για να έχουμε καλό ρώτημα, πού είσαστηκες να πάεις? Ναι, για πού εκουρτίστηκες? Όπου μου καπνίσει. Μα πέτε μου να αποφασίσετε. Είμαι μωρόν οξαηλικιωμένος. Κακομιλά μας πάλε. Πάει να πει πως με τσίνη που να βρεθεί κόρη φροσό. Να πάω στις Πλάτρες για το Σαββατοκυριακό. Όσον τζίρτες που την πάφων. Έχω πληροφορίες πως μαγειρεύει να με πάρει μητά του και αλλάσω τόπους συνέχεια για να με έβρει. Μα ποιος σε γυρεύει? Ο ύψιστος, αφού εγέρασα είπετε. Ούτε φανέλα χρωματιστή δεν πρέπει να φορώ. Ούλον μπελάρες είσαι ρε τακί. Κατάλαβε τι σου λαλούν η μάνα σου και η θεία σου που σ' αγαπούν? Ναι. Και τι πρέπει να καταλάβω είπαμε? Ότι πρέπει να παρετήσεις τις πελάρες και να στραφείς τη γυναίκα σου. Ήρθαμε στο θέμα μας τώρα. Ναι. Εμπολά καλή κοπελούα η Έλλη. Γιατί να χωρίσετε? Αφού εν τόσο καλή, αφήνω σας την εσάς να κάνετε παρέα. Και θυμίζω σας για 100η φορά, δεν θα χωρίσουμε. Χωρίσαμε. Ευκήκεν και το διαζύγιο. Τυπικά πράγματα τούτα. Να στραφείς έσω σου και κανεί. Ναι, να στραφείς πίσω και κανεί. Τούν το πράγμα που άμα ένα πιάσετε άλλο πλάσμα στο στόμα σας, συμφωνάτε με ούλα και μεταξύ σας όλη μέρα τρώεστε ενάνω ποταμόν. Συμφωνούμε για με πον το πρέπον. Ναι, το πρέπον. Ακούστε το ακόμα μια φορά και βάρτε το καλά στο νου σας. Είμαι πολλά καλά όπως είμαι. Και τα κοπελούθια σου έντα σκέφτεσαι? Τα κοπελούθια μου έχω τα μεν αρωτήσεις. Ό,τι χρειαστούν είμαι δίπλα τους. Ο γιος με παντρεύτηκε και η κόρη μου επίε φοιτήτρια. Μεγάλη ποιον. Τώρα είναι η σειρά του Σωτήρη. Και η Έλλη από μόνη της? Εμπολά καλή Έλλη. Και εγκρίμα από μόνη της. Η Έλλη πάντα μόνη της ήταν, ακόμα και τότε που είμαστε μαζί. Μια χαρά είναι όπως είναι. Ναι, μα πάλι εγκρίμα. Εγκρίμα. Να της έβρετε κανέναν καλό παιδί να την παντρέψετε. Να μην εγκρίμα. Όχι. Προηγούμε εγώ.
Πότε να έρθει η σειρά με εμέναν? Και εγώ ελεύθερη κοπελούα είμαι ακόμα. Ελεύθερη κοπελούα. Ξέρεις, θεία, τώρα που το σκέφτομαι, να σου κάνω ένα άλλο αρκασμό σε καμία που τούντες σελίδες γνωριμιών στο ίντερνετ, να σου βρούμε κανένα γαμπρόν. Το μόνο που πρέπει να ρίξεις λίγο τις απαιτήσεις σου, γιατί ο Κάρολος, πον της ηλικίας σου, έγινε βασιλιάς. Λήφκουν τα πριγκιπόπουλα. Τάκη, με μίλασες φροσούλα σε τσίπα σου. Ναι, έλα. Έλα φίλε, τι κάνεις? Πρέπει να βρεθούμε να κανονίσουμε το πρόγραμμα για το ταξίδι μας στη Θεσσαλονίκη. Καλό, να έρθω σε λίγο και μέσα στην καφετέρια να τα πούμε. Εντζίνη κόρη Λούλα, γι' αυτό μιλά σαν την κρυφαλούπα. Είμαι σεϊτάνισσα εγώ, κατάλαβα το. Τώρα κορίτσι σάζωτη. Να θήκεις το γιο μου ήσυχο να ακούεις. Ένε για τα δόντια σου ο Τάκης. Μα τι ακούετε ρε? Ποιος φωνάζει? Αχ, φίλε μου, έχω θκιόπα στην κεφαλή μου και πιλατεύκουμε. Είσαι στη μάνα σου, κατάλαβα. Τίποτε, δεν κατάλαβες φίλε μου, τίποτε. Έρχομαι σε λίγο. Τώρα να αποσπαστώ από τους φωτεινούς παντογνώστες και να έρθω. Αλλά όπως κόρη Φροσούλα, να μένει ταντζίνη. Τι είναι να κανονίσεις πάλι? Θα πάμε Ελλάδα με κάτι φίλους μου το άλλο Σαββατοκυριακό. Πέτε μου, είναι τα λοτσέ γέλασεν του Ρέουτερ τούτη είδηση? Μα ήσουν μπάφο, να πάει Πλάτρες και το άλλο Σαββατοκυριακό να πάει στη Θεσσαλονίκη. Και πού είναι το πρόβλημα, αν είπαμε? Να μας φέρεις χαλεπιανά ελληνικά ρε Τάκη που να πάεις. Τα κυπριακά εσάς κάμνουν. Τα ελληνικά έχουν πιο λίγο άλλας που τα δικά μας, καλύτερα. Θα πάρεις μαζί σου και εκείνη να μην μας φέρεις τίποτε. Θέλουμε. Θέλουμε. Φρόσο, είπα. Θέλουμε. Μα το Θεό μπελανίσκετε πλάσμαν εσείς. Πέρκει να κουρτίζετε να την παντρευτεί κιόλας, κόρη Λούλα. Εν το σκέφτηκα ακόμα. Μα και πάλι εσάς είναι που σας κοφτεί. Έτω, ξέρω τα ούλα εγώ. Μα έχετε να σου γελάσει να την πάρεις και να σου φάει τη σύνταξη. Και το εφάπαξ. Ευκάλετε με και στη σύνταξη. Αχ, μάνα μου και τούτες ενούλες οι ίδιες. Μα για το όνομα, γιατί νομίζετε πως ούλος ο κόσμος έχει το νου σας? Είσαι παλαβός και να σου γελάσει χωρίς να το καταλάβεις. Εγίνηκα και παλαβός τώρα. Ενώ εσείς τα μέσα δά όλη μέρα μπροστά στην τηλεόραση, σας φεύγει τίποτε. Ναι ρε. Ούλα μαθαίνουμε τα. Ακούμε τον γιατρό, την αστρολόγο, τον κλεάθιν που λαλεί των καιρών. Ούλα θωρούμε τα στην πρωινή εκπομπή. Αν θέλεις να μάθεις, ακούμε και τη Βρετού και τη Σπόνταν κάθε πρωί στο ράδιο. Ρέτακι, φέρ το νου σου και πάρτον. Ένεν της ηλικίας σου γέμου οι παντριές. Άτε, πάμε ξανά από την αρχή. Η ηλικία μου πάλι, η ηλικία μου. Για να καταλάβω, είμαι μιτσής και παλαβός ή μεγάλωσα τώρα? Μεν περιπέζεις τη μάνα σου ρε Τάκη. Όπα, παρέμβαση τώρα από τη δικηγόρο της κυρίας Λούλας. Ναι ρε, ναι, λάλινε ξυπνάδες και να δεις που να σε γυρτήσει. Μα τι σας πειράζει που ήβρα ένα μπλάσμα που με κάνει να νιώθω καλύτερα που το να είμαι μόνος μου, Πελάρες ρε Τάκη, τούτα για τα μωρά, είναι για άνθρωπο τόσο χρονών. Άτε, γέρασα πάλι. Νομίζω ζαλίσετε με αρκετά για σήμερα. Για μια ακόμα φορά ήρθα να δω τη μάνα μου και τη θκιά μου. Αθκιάτζιν. Τη Λούλαν και τη Φροσούν. Εντάξει, και κάμετε μου την καρκιά μου περιβόλη. Έφυγα. Άδε είναι τα λοή, σηκώνεται και φεύγει. Ο ίδιος ο κύρις του μάνα μου, ο ίδιος. Εν πήρεν τίποτε πουλό μου. Θόρε τον κόρη Λούλα, ο μάνα μου κουτσεύκει. Φαντού τα γόνατα του τσίνη. Πάλε τσίνη φταίει. Να πιάσεις μπαστούνι ρε Τάκη. Παστούνι, παστούνι. Πώς δεν ήρθε ουρανοκατέβατον το παστούνι τώρα? Ναι, να πιάσεις ποτσίνο που διπλώνει. Έδειχνε το η τηλεόραση το πρωί. Ναι, Φροσούα μου, να πιάσω θκιό, είδα το. Ήταν προσφορά. Ήταν 1-1. Και ένα για σένα, Εγώ είμαι μητσά ακόμα. Για παστούνι. Ενώ εγώ? Εσένα, εντζίνη που σε κομμάτιασε. Να σου χαλάσει και τα νεφρά σου. Σου τη μέση σου. Τούτα ούλα η σκεύη. Ναι ρε, τσίνη. Να με σας γελάσω, να πείτε μια φορά το όνομα της, Όχι ρε.
θα μας γελάσεις. Έτσι που λαλείς φίλε, επελάναμε. Μια έτσι, μια γιουβέτσι. Όποτε πάω από εκεί, κάνουμε πουρλό το Θεόν, ούλα ξέρουν τα. Καλά ρε και εσύ βάλεις τον νου σου μαζί τους. Εσύ τη ζωή σου και εκείνες τη δική τους. Αν κάτσεις να ακούσεις το πρέπον τους κάθε φορά, δεν θα κάνεις τίποτε. Και άμα μπεις να κάθεσαι να τις θωρείς, θα σε λαουλούν και παλαβό δηλαδή. Εκούτσισες το. Όλη την ώρα το πρέπον και το πρέπον. Καλά που σου λαλώ. Ακολούθα εκείνον που τραβάει ψυχή σου και άφιστες. Μα να ήταν μόνο η μάνα που τσιθκιά μου. Η πρωί γενέκα μου πάει και έρχεται και ανακατώνει. Τα κοπελούθια μου ούλον και κάτι θέλουν. Μα καλά, γιατί δεν το καταλάβεις πως είναι εσύ που τους διάς το δικαίωμα να κουμαντάρουν τη ζωή σου. Κόψε τους το. Δεν ξέρω ρε Γιάννο. Στα λόγια καταφέρνω τα, μα στην πράξη. Μια απόφαση είναι ρε Σωτήρη. Είσαι πολλά τυχερός που ήβρες σε τούτη την ηλικία μια γυναίκα που σε αγαπά, που σε φροντίζει και που σε νοιάζεται. Είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Είναι πολλά καλή σκεύη μου και αγαπάμε. Είναι αλήθεια ρε Γιάννο. Αν κάτσεις να λοαρκάζεις τι λαλεί ο ένας και ο άλλος, θα τη χάσεις και θα τραβάς τα μαλλιά σου. Και έχω και πολλά. Στην ηλικία μας. Όπα. Κανεί με την ηλικία. Καλά ρε, με πιάνεσαι. Ένα άλλο που θέλω να πω. Άμα για τους μητσούς έγινε και τόσο δύσκολο να βρουν σύντροφο, στην ηλικία μας είναι ακόμα πιο πολύπλοκο να βρεθεί έναν πλάσμα να σταθεί δίπλα μας. Μα ούλο με τα δικά μου μαχούμαστε. Εσύ να μου κάνεις, είσαι καλά ρε. Εμένα να αφήσεις με. Εγώ είμαι μόνος μου, όπως ήμουν και... Ναι, είμαι καλά. Καλύτερα μόνος μου παρά με λάθος άνθρωπο. Γι' αυτό σου λαλώ. Εσύ ήβρες τον. Ρε Γιάννο, σαν να και σκέφτομαι πως πρέπει να παντρευτώ τη σκεύη. Σωτήρη, τα πρέπει εκάμναμε τα τότε που είμαστε μητσί. Τώρα κάνουμε ό,τι λαλεί η καρδιά μας. Κανένας δεν μας υποχρεώνει για τίποτε. Έτσι σου καταλάβω. Ρε, ξέρω σε που τόσον καιρό, που τον καιρό του σχολείου, που τα 23 μας. Και οι δυο βρεθήκαμε χωρίς να πάρουμε χαπάρι με γυναίκα. Κοπελούι και δώσει για το σπίτι. Ναι, εσύ γιατί ήταν να πάει για σπουδές και γιατί ήταν άρρωστη η μάνα της Έλλης και ήθελε να δει την κόρη της νύφη πριν πεθάνει. Γεια σου. Γι' αυτό αν θα παντρευτείς τώρα, θα είναι γιατί θέλεις τούτον το πλάσμα δίπλα σου και για κανέναν άλλο λόγο. Γιάννο, θέλω να μπεις κουμπάρος ρε. Δέχεσαι? Όπα! Φυσικά φίλε μου, και ρωτάς το. Αν το πήρες απόφαση, με μεγάλη μου χαρά ρε. Γεια σας. Γεια. Καλώς τη σκεύη μας. Καλώς τη σκευούλα μου. Τι συνωμοσίες κάνουν με τα φιλαρούθια? Το σκεύη μου, ήβρα κουμπάρο. Κουμπάρο για ποιου το γάμο? Το δικό μας. Μα καλά, λαλείς μου το έτσι χήμα, δαμέ ξαφνικά. Εμένα ερώτησες με θέλω να σε παντρευτώ. Ρε Θεοφόβε, μα με τον νου σου που κάνεις Παναγυρκά. Ναι Γιάννο μου, εξασφάλισε κουμπάρο πριν έχει προτασίουρη την νύφη. Γιατί αγάπη μου, θέλεις να σε αποκαταστήσω δηλαδή? Τώρα να σε δω καλά μου κάμνεις και να σου απαντήσω. Καλά να σου κάμει, εγώ στη θέση της να σου πω. Λίγο παραπάνω επισημότητα στην πρόταση είναι περίμενα τη για να πω την αλήθεια. Θέλεις επισημότητα? Εντάξει, να το κανονίσουμε αμέσως. Ευρέθηκε χαμέ μοναδιστό στο δευτερόλεπτο. Σωτήρη, σήκου Σωτήρη, εγύρισε νουλός ο κόσμος μες στην καφετέρια και θωρεί μας. Επισημότητα, ναι, θέλεις. Λοιπόν, περίμενε να πιάσω το σοβαρό μου, εντάξει. Ναι. Παρασκευή του Ηρακλή και της Αυγούστας. Παντρεύκεσέ με? Ναι, παντρεύκουμε σε ασηκωστής τώρα που είχαμε. Μεν κάνεις σαν το 20χρονο. Περίμενε. Ακόμα δεν είδες τίποτε. Οργανωμένο το έγκλημα, έχει έτοιμο και δαχτυλίδι είναι ο φίλος μου. Σωτήρη μου συγκινείς με, αλλά σηκώσου το, γεννήκαμε θέαμα. Δέχεσαι? Μα ρωτάς το. Τίποτε θα με έκανε πιο χαρούμενη, αλλά... Μάνα μου κουμπάρε, έχει αλλά η υπόθεση. Αλλά... Τι είναι το αλλά αγάπη μου, αφού θέλω σε και θέλεις με. Σωτήρη μου, κάτσε. Κάτσε έτσι εσύ κουμπάρε. Κάτσαμε. Σωτήρη μου, η μάνα σου και η θεία σου θέλουν να ακούσουν για μένα. Τα κοπελούθια σου δέχονται ούτε για καφέ να βρεθούν μαζί μου.
Η κόρη μου, εντάξει, λίγο πιο θετική, αλλά είμαι σίγουρη πως να ξυνήσει τα μούτρα της την ιδέα. Σκεύη μου. Περίμενε, έχει κι άλλα ακόμα. Ο πρώην άντρας μου γυρίζει και κατηγοράμε πως είσαι ποδά. Και η δική σου είναι σταματά να στέλνει επιστολές με τον δικηγόρο. Θέλεις κι άλλα να συνεχίσω? Έχει κι άλλα δηλαδή? Έχει, Γιάννο μου. Ως και στη δουλειά μου προσπαθεί να μου δημιουργήσει πρόβλημα ο πρώην άντρας μου. Και είμαστε για γάμους τώρα. Τούτον τώρα το ακούω. Πού να ακούσεις και τα ρεζιλίκια που απειλά να κάνει η μάνα σου ακόμα. Τι εννοείς? Εσύ τι ξέρεις και δεν μου λαλείς? Ήβραδες μες στην υπεραγορά και έτσι πόσαν πάνω μου και αρκέψαν μου. Μάνα μου, τσαλί μονών τους, α. Σωτήρη μου, με παίρνει και να αυτής μόνο να καταλάβεις πως έχουμε πιο σοβαρά θέματα τώρα. Είμαστε μεγάλοι. Ποιον κοφτή αν είμαστε παντρεμένοι όλοι? Θέλω να ακούω άλλο για μεγάλους και μητσούς. Για τις ηλικίες. Έλεος, ποιον έλεος. Άτε ρε κουμέρα, χαλάσαμε τη στιγμή τώρα. Γιάννο μου, το Σωτήρη να αγαπώ τον. Και ξέρει το. Δεν μπορώ να σκεφτώ τη ζωή μου δίχα του ποιον, αλλά έχουμε ένα σωρό εμπόδια που πρέπει να απογυρίσουμε για να γιορτάσουμε. Να μην πάμε να παντρευτούμε και να έχουμε ρεζιλίκια. Τώρα να φυλάξω το δαχτυλίδι δηλαδή. Σωτήρη μου, θέλω να σε κακοκαρτήσω, αλλά να το αφήσουμε παρακάτω. Να έρθει η ώρα του και του δαχτυλιθκιού. Εμείς να είμαστε καλά. Πάντως, αν ακούσω και τη λέξη πρέπει που κανένας σας, νομίζω είναι να πάθω εγκεφαλικό. Στην άκρη της γλώσσας μου το είχα κουμπάρει. Άτε να σε δω, α. Όπα, η κυρία Λούλα. Τώρα να δούμε αν τα θυμήθηκε τώρα. Ναι, μάλιστα μητέρα. Γε μου, είσαι καλά? Όπα, γιατί τόση ευαισθησία, χάλασε κανένας φούρνος? Άψα σου χέρι να περάσει το πόδι σου. Είσαι καλύτερα? Μα ποιος σας είπε ότι πονεί το πόδι μου? Είδες, επέρασε σου με τις προσευχές. Εν του επιταφείου το τσεριδέτακι. Γιατί αν μας είπες ότι σου επέρασε να το σβήσουμε, να μην το καταϊσεύκουμε? Μα τι μου λέτε, να με πελάνετε που τα καλά. Ποιον πόδι μου, ποιον τζερί, ποιον επιτάφιο μου τσαμπουνάτε? Χάρη στο πλάσμα. Έχεις με κοτσάκαρη γενέκα να αγωνιώ για σένα και δεν σε κοφτεί τίποτε. Μπήκαμε στη φάση της κοτσάκαρης τώρα. Όχι, πάω πάσον. Ένι βγάλω λοαρκασμό μητά σας. Μεν ιξιάσεις τα χαλεπιανά από την Ελλάδα, ρέτακι. Φιστίκια εγίνει στα λαλουντζικάτο. Καλά, εν καταλάβω είναι που μου λαλείτε, αλλά καλά. Όχι μάνα μου, έχω πολλές αμαρτίες να κόψω. Παπά, τι να σου πω. Όσον και να αγαπώ το Σωτήρη, τόσο σκέφτομαι πως τούτον το πράγμα δεν μπορεί να δουλέψει. Άκουγε λίγο την καρκιά σου, κόρη μου. Μ' ακούω ότι. Αλλά είναι πολλά τα εμπόδια που μας βάλουν που γύρω. Σαν θέλει νύφη και ο γαμπρός, είσαστε και δυο ανεξάρτητοι. Ούτε εγώ που είμαι κύρις σου δεν έχω λόγο να σου επιβάλλω τι θα κάνεις στη ζωή σου. Δυστυχώς, παπά μου, έθωρουν όλοι έτσι τα πράγματα. Έχει κόσμο που το μόνο που τους κόφτει είναι η ζωή των άλλων, για να με έθωρουν το δικό τους το χάλι. Ποτού τους έχει γεμάτος ο τόπος. Αλλά στο χέρι μας είναι να τους ποηρίζουμε. Παπά μου, από τον καιρό που ήμουν μωρό που μου λαλείς τούτα τα πράγματα. Και είμαι ευγνώμων για τον τρόπο που με μεγάλωσες. Που την άλλη... Άλλη πάντα ένεχει, κόρη μου. Αξίζει σου το καλύτερο. Μπορεί να μην επίαν τόσο καλά τα πράγματα στον πρώτο σου γάμο. Έχεις μια δεύτερη ευκαιρία τώρα. Να ζήσεις ό,τι εστερήθηκε στην πρώτη. Ο Σωτήρης είναι καλό πλάσμα. Αγαπάσαι. Ναι, αλλά ούλα είναι εναντίον. Και πιο πολλά η μάνα του και η θκιά του. Μα είσαστε μωρά, κόρη μου, για να χυλώνει η μάνα του. Εμπόνι ξέρεις τη Λούλα και τη Φρόσον και γι' αυτό μιλάς. Να τις μάθω. Τι πάει να πει? Να πάω να τις έβρω. Σοβαρό μιλάς που να κάνεις έτσι πράγμα? Γιατί καλέ, τρομπλάσματα? Είμαι με άλλος πια, σκλεροπέτσασα, τις κολοτρώουμε. Παπά, είναι αστεία τα πράγματα. Όπως ακούω, γιατί εν και τόλμησα να τους διχτώ καμιά φορά, εν και μπλάσματα που καταλάβουν που λόγια. Η μοναξιά είναι άγριο πράγμα, κόρη μου. Άρωτα με και εμένα, που είμαι που τον καιρό που πέθανε η μάνα σου κούκκουφος. Μεν παθεί και εσύ τα ίδια. Παπά μου... Ναι, ξέρω. Έχεις μες στην έννοια σου συνέχεια. Άμα άλλο πράγμα να έχεις πλάσμα δίπλα σου για συντροφιά. Όσο για εκείνες τις σκιώτες γενέτσες, νομίζω ότι μπορώ να βρω το κουμπίν τους. Κάμε ό,τι ξέρει και καλά, παπά. Έχω σου εμπιστοσύνη.
Κοριλούλα, έλα να καμαρώσεις το γιο σου. Ωι μάνα μου, έχασε τον τέλεια του τόσο άνθρωπος. Μα δε, πελαρίζει με τα μωρά. Πιτολοά το νερό με το λάστιχο νύχια πάνω. Ο κύριε Λέισον, έγινηκαν ουλί μου σέμα. Μάθε, άδε κυλίκι. Μα ποιος είναι εκείνος ο κύριος που έρχεται προς την αυλή μας? Ξέρεις τον? Τώρα να σκοπίσω. Μα δε, μιλάμε τον Τάκη. Ξέρει τον αλόπος. Έπιασαν τον αγκαλιάν και έρχονται κατά δά. Κύριε Λέισον. Ρε Τάκη, ήταν τούτα τα μωρέματα, Μένει πισέσω, περίμενε. Μου σέψε και τον κύριο που είναι μαζί σου. Μα ποιος είναι? Είσαι πολύ μπλακανά. Η μητσή της γειτονιάς επελάναν τους τόπους που τις φωνές. Έλα τη μαντιλιά σφοντζής του. Τρέχουν τα νερά που πάνω σου. Μα τώρα εν της ηλικίας σου ρούτες οι πελάρες. Πέ μου να δούμε. Πότε να σοβαρευτείς επιτέλους? Πάω να αλλάξω φανέλα και έρχομαι. Άφησε τον, κυρία Λούλα. Ούτε να σοβαρευτεί ούτε να μεγαλώσει. Μεν ακούεις, και τα δυο παγίδα. Μα ξέρεις με? Φυσικά ξέρω σε. Και σέναν και την αδερφή σου, την κυρία Φρόσον. Άκουσα τα καλύτερα λόγια για σας. Απλά δεν έτυχε να γνωριστούμε που κοντά. Κύριε Λέισον, είναι τα λόγια και γέλασες μας. Πού μην ισκείς? Ένισε που δα πάνω κοντά μας. Ναι, στο χορκό μας μηνίσκω, αλλά έτσι είμαστε γελοί, έχει τόσες χιλιάδες κόσμο. Καλά, ξέρετε τους ούλους εσείς? Τούτους που νάσιλας που δα πάνω ξέρουμε τους. Πάντως, κυρία Φρόσο, η φυσιογνωμία σου κάτι μου θυμίζει. Είμαι σίγουρος πως κάπου σε ξέρω, αλλά μου έρχεται πόθε. Πλάσμα του πλασμάτου μοιάζει. Πού να ξέρεις την αρφή μου που νουλή μέρα έσω? Όχι, είμαι σίγουρος, ξέρω την και καλά μάλιστα. Πόθε φτάνει η σκούφια σου, κύριε? Συγχωρήστε με, το όνομα μου σας το είπα, Ηρακλής. Είχα ένα συμμαθητή στο γυμνάσιο Ηρακλήν. Εκούτσισες το. Εμπού το γυμνάσιο, λαλό και εγώ, Φρόσο, είμαστε στην ίδια αντάξη στο γυμνάσιο. Μίτσις που είναι ο κόσμος, καλέ μου. Μα είσαι ο Ηρακλής, ο γιος της Παρασκευούς, της γειτόνισσας της γιαγιάς μας. Είδες ότι γνωριζούμαστε, τσίνος είμαι. Ωι μάνα μου. Η μακαρίτισσα η μάμα σου έκαμνε το καλύτερο γλυκό κιτρόμυλο και κάθε φορά που επίαινα και πά στη γιαγιά μου είχα το θάρρος της, αν θυμούμε, και πιένα μόνη μου άνοια τη φίζα και έτρωα όσον έθελα. Ναι, ήταν μαστόρισα στα γλυκά η μάνα μου. Και Ηρακλή, πού ήσουν τόσα χρόνια? Ήμουν στη Λευκοσία. Εστράφηκα στο πατρικό μου που τον καιρό που εσύρεψα. Επέθανε η γυναίκα μου, έπιασα σύνταξη, εχώρισε η κόρη μου, έτσι ήρθαμε νουλοι δαμέ που είχαμε σπίτι να με εμπκαιρώνουμε γενίκαια. Πολλά καλά έκαμετε, κύριε Ηρακλή. Αμα μας είπες, ή τα αέρα σε φύσισεν και έφερες σας έσω μας? Πρώτα απ' όλα κόφκουμε τα κυριάτα και τις επισημότητες. Αφού τελικά βρεθήκαμε και συμμαθητές με τη Φρόσο, μέσου που όπως τότε που είμαστε μητσί ήμουν και λίγο τσιμπημένος μαζί της. Οπα, και η δίλιον η Φροσούλα. Άτε κοριλούλα κι εσύ, άλλες εποχές ήμασταν μητσί, επελαρίζαμε. Ποιος επελάριζε και να άκουσα? Εμείς, Σωτήρη μου, εμείς, κάποτε που είμαστε νέοι. Μα δεν κατάλαβα, ώσπου να αλλάξω μια φανέλα να βρεθήκετε και συγγενείς πέ μου. Όχι πελάρες. Ήταν συμμαθητές ο Ηρακλής με τη Φροσούλα μας. Βρε, βουνό με βουνό δεν σμίγει. Να με σου πω, Σωτήρη μου, ότι υπήρχε και μια ιδιαίτερη συμπάθεια με τη θεία σου, αλλά με καταδέχτηκε τελικά. Ύστερα έφυγα από το χορκό και χαθήκαμε. Ναι, η θεία μου καρτερά ακόμα το πριγκιπόπουλο. Τάκη, θωρείς συντάλλως σε θωρώ. Μα θέλεις να πεις εν επαντρευτήκες ποτέ σου, Φρόσο? Εσύ, η Λούλα? Επαντρεύτηκα και είδα τα χαΐρκα μου. Το μόνο καλό που είδα είναι ότι έκαμε έναν κοπελούι, αμα και εκείνο ευκήκε μου πελό. Μα γιατί μίλας έτσι για το Σωτήρη? Μια χαρά παιδί είναι. Ναι,
που το παιδί έρεξε. Τόσο χρόνο μαντράχαλος. Όπα, παίζω μεταξύ παιδιού και μαντράχαλου τώρα. Ναι, μια χαρά παιδί που μου σέφκει με το λάστιχο τα μωρά της γειτονιάς. Μα έπρεπε να χαίρεσαι που ο άνθρωπος είναι χαρούμενος και ζωντανός. Πελάρες, σοβαρό μπλάσμα έπρεπε να είναι. Εγώ πάντως είμαι πολλά χαρούμενος που έσμιξε με την κόρη μου. Με ποιαν? Με την κόρη μου, τη Σκεύη. Μα η κόρη σου? Ναι, Τσίνη. Παρασκευού, γιαγιά, Παρασκευή, Σκεύη. Ναι, η Σκεύη μου, το καμάρι μου. Αν δεν την είχα και την κόρη μου... Η κόρη σου. Το καμάρι σου είπες. Πολλά καλή κοπέλα η Σκεύη. Εγώ έχει τόσο καιρό που λαλώ του Σωτήρη να τη φέρει να την γνωρίσουμε. Αλλά πού? Τα πράγμα, ποιος να φέρει πια? Ποιος να γνωρίσει πια? Τη Σκεύη. Λούλα, ενελαλούσαμε μπρος έπρεπε να μας τη φέρει να τη δούμε ο Τάκης. Μα ποιος, πότε? Για το μπορεί να συμφωνήσω μια φορά με τη μάνα μου. Ποιος, πότε? Εν έξω η κόρη μου, Επίεν να πάρει ένα βιβλίο σε μια φίλη της δαμέ κοντά. Να την πιάσω έναν τηλέφωνο. Να έρθει αφού θέλετε τόσο πολλά να την γνωρίσετε. Να της πεις καλό, κύριε Λέισον, Ηρακλή μου, να φύγεις την κοπελούδα μες στο δρόμο. Κύριε Λέισον, Ηρακλή μου. Κοίταξε ρε Σωτήρη μου, έξω ένα αυτοκίνητο ανεστράφηκε, μπέτης να έρθει μέσα. Να γνωρίσει και τις όμορφες κυρίες. Τα ωραία που τα λαλεί ο Ηρακλής. Δεν το πιστεύω τούτον που ζω, αλλά να πάω. Φρόσο, την Κυριακή έχει μια εκδρομή στον Μασερά. Θέλει να έρθεις μαζί μας και η Λούλα φυσικά θέλει. Να έρθετε και δυο εννοώ. Όχι καλέ, μακριά. Καλό να πάμε. Να δούμε και το κρυσφύγετο του Αυξεντίου. Είμαι τόσο χρονών και αναξιώθηκα μια φορά να πάω να το δω. Εμείς πάμε συχνά εκδρόμες. Να κανονίσουμε με μια παρέα να πάμε και στους Αγίους Τόπους, στα Ιεροσόλυμα. Αν θέλετε να έρθετε, είστε καλοδεχούμενες. Είναι τα καλά. Άτε Λούλα, άτια. Πέτσε κανέναν άλλο γραμμά. Όχι μάνα μου, μεν την παρεξηγάσει Ρεκλή μου, εμπού τη συγκίνηση της. Ναι. Ήρθαμε κι εμείς. Γεια σας. Είχες δίκιο, Τάκη. Εγκοπελάρα, μασσαλά. Κοπελάρα ακούω. Μα εσύ είσαι η κοπέλα που έβαλε στη θέση του Τζίνον τον τατσίζι, τον τύπο που πήγε να μου πιάσει τη σειρά μου στο γραφείο των κοινωνικών ασφαλίσεων τη Δευτέρα. Μάνα μου, έφυγε τσούτε να ευχαριστώ, σου είπα. Ναι, είσαι η κυρία που είχε θέμα με τη σύνταξη της οικοκυράς. Θυμούμαι. Σκεύη η μάμα μου και από εδώ η Φρόσο. Η θεία του. Κύριε Λέισον, μα κύριε Ηρακλή, τι δεν σε πότισες? Τι μαγικό να γίνηκε? Εγώ, τίποτα δεν έκανα. Χαίρο πολύ κυρία Λούλα. Χαίρο πολύ κυρία Φρόσο. Είπαμε, αλλόι κι έτσι, σκέτο Φρόσο. Νιώθω πάρα πολλά άσχημα. Μα γιατί Λούλα, εμείς ελαλούσαμε τα καλύτερα πάντα για την κοπέλα. Εν ο Τάκης που φταίει για ούλα. Φυσικά καλέ ο Τάκης. Ευτυχώς εμένα είναι Σωτήρι που με λαλούν. Εσείς τίποτε δεν είπετε? Εν είπαμε να. Λοιπόν, να πάτε να σαστείτε και να σας πάρω όλους να σας κεράσω απόψε. Ξέρω μια πολλά ωραία ταβερνούα με μουσική, να πάμε να διασκεδάσουμε. Μπράβο σας. Να πάτε για διασκέδαση και να κόψετε πίσω τον κουμπάρο. Άτε, είμαστε ένα παρτίαν τώρα. Καλώς το φίλο μου. Εγώ τηλεφωνώ να κλείσω κομμωτήριο. Μα δεν πω ρε κατάσταση. Γιάννο, τσιμπάμε ρε τσιμπάμε που σου λαλώ. Και γίνεται να ζωτούν το πράγμα. Τώρα ποιος εμπουκάμνει όπως το μωρό λαλείς μου? Η ηλικία είναι απλώς ένας αριθμός, Τάκη. Έτσι να σου τα μαθαίνουλα εγώ. Όχι μάνα μου, εν που τα καλά που να με πελάνουν. Εν την γλιτώνω. Άτε, πάμε όλοι να σαστούμε τώρα από βραστόν το σίδερο, να γιορτάσουμε την εκεχηρία. Γιατί να σας πω την αλήθεια, με τούτες έντζι είμαι σίγουρος πως δεν θα διαρκέσει. Μεν έχεις 9 γαμπρέ μου, άφης το πάνω μου.
Θα έχουμε μόνιμη κατάβαυση του πυρός. Θα της ποσκολιώ εγώ, ώσπου είμαι αθιασερός, τόσο που δεν θα έχουν ώρα να ασχολούνται μαζί σας καθόλου. Άτε, πιένετε και να συναντηθούμε η ώρα 8. Άντε, πάμε. Φυσικά είναι αυτοκαλεστή και ο κουμπάρος. Πάμε κουμπάρε και ο Θεός βοηθός. Ιαννό, λάζεις να πάρω και το δαχτυλίδι υπόψε με μητά μου. Αρώτα τη μάμα σου να σου πιάνε μπρέπος Σωτήρη. Καλά να μου κάμεις ρε, καλά να μου κάμεις. Ακούσαμε το κυπριώτικο σκέτς «Η ηλικία είναι ένας αριθμός» του Γιώργου Χριστοδούλου, που πήρε έπαινο στο διαγωνισμό κυπριώτικου σκέτς 2023 που διοργάνωσε το ΡΙΚ. Πήραν μέρος οι ηθοποιοί Μίδια Χάνα, Νεοκλής Νεοκλέους, Ελένη Καούλα, Σώτος Σταυράκης, Νάτια Χαραλάμπους, Παντελής Παπακωνσταντίνου, ηχοληψία Δημήτρη Σιμεού, ραδιοσκηνοθεσία Ζωή Κυπριανού.